25 του Σεπτέμβρη, Ανδρέα μου, περαστικά, καλώς ήρθες. Μας έλειψες. Ευχαριστώ πολύ και εμένα μου λείψατε. Φαίνεσαι μια χαρά. Για ποτέ ήσουνα. Για ποτέ. Για ποτά νόμιζα. Ναι, ποτέ. Μάλιστα. Ποτέ. Μία μικρή κουβέντα, επειδή έπαθα κορονοϊό. Δεν το είπαμε γιατί είναι προσωπικό δεδομένο. Οπότε... Όχι, ναι, δεν φταίει ούτε η εκπομπή. Ο Κασελάκης φταίει που είχα πάει στην Αρτέμιδα. Είχε πολύ κόσμο, με φίλησε όλος ο κόσμος. Πολύ ωραία. Κάπου το τσίπ. Άλλο θέλω να πω. Επειδή έχω τα υποκείμενα εγώ, είχα πάρει τα φάρμακα, τα αντιϊκά της, πώς λένε την εταιρεία. Τέλος πάντων. Όχι, γνωστή εταιρεία. Από νεοπή, είχες πάρει τα φάρμακα. Είχα πάρει τα αντιϊκά και έτσι είχα βγάλει την πρώτη φορά, την είχα βγάλει την ιστορία. Τώρα ξαναπήρα και θέλω να πω στον κόσμο ότι τώρα δεν είναι μόνο για αυτούς που έχουν υποκείμενα. Όποιος πάθει τα παίρνει. Και ο ΕΟΠΗ αυθημερών στα στέλνει χωρίς καμία χρέωση. Με courier. Είναι σημαντικό γιατί κάνει τον κορονοϊό πτέσμα. Ωραία. Να το ξέρει ο κόσμος. Παθαίνει αυτό. Και καλά ο γιατρό, απλά πρέπει να καλημερίσω. Γιατρό και ΕΟΠΗ. Μπράβο, Ανδρέα, καλά. Μπράβο στον ΕΟΠΗ και πρέπει να το πω. Καλά κάνεις και το λες. Να καλημερίσω και τους καλεσμένους μας. Μαζί μας είναι ο Κωνσταντίνος Μπογδάνος. Κωνσταντίνε μου, σε ευχαριστούμε.